Φύγετε λιγάκι από εκεί. Κυρία. Είσαι λίγο εδώ. Γεια σου και το πράγμα. Και το πράγμα. Εσύ να είσαι καλά. Μας την έκανες. Δεν μας το έλεγε να μας πάρει και μαύρη άμα δεν κάνουμε. Σας πήρα όλους. Όχι θα πάρουμε. Όταν είσαι πίσινος, σου βλέπεις όλους. Ας το Μαρία σε λίγο. Θα βγάλω το μάτι του είναι τώρα. Είσαι καλά. Έλα πάρε πώς. Σόνι, να πάρει όλο το... Απλεμένετε κάτω. Κοίτασε εκεί. Έλα.
Δεσποινής πίσω λιγάκι, πίσω. Ο συνέχων Πήγε από εκεί. το ίδιο έχω κι εγώ. Δεν το έχω. Έλα. Ο συνέχων τα πέρατα τάφος ισχετίνε κατεδέξω Χριστέινα της του άδου κατά πόσεως λυτρώσεις το ανθρώπινο και αθανατήσως ζωώσεις ημάς ως Θεός αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο συνέχων τα πέρατα τάφος ισχετίνε κατεδέξω Χριστέινα της του άδου κατά πόσεως λυτρώσεις το ανθρώπινο και αποθανατήσως ζωώσεις ημάς ως Θεός αθάνατος. Σοφία πρόσχομαι. Προφητείας η Εζεκίλ το ανάγνωσμα. Εγένετο επεμέ χείρ Κυρίου και εξήγαγέ με εν πνεύματι Κύριος και έφυγε με εν μέσω του πεδίου. Και τούτο ειν μεστών ως Θεών ανθρωπίνων και πυρήγαγέ με επ' αυτά κύκλωθεν κύκλο και ειδού πολλά σφόδρα επί προσώπου του πεδίου και ειδού ξηρά σφόδρα. Και είπε προς με, «Ιε ανθρώπου, εις ζήσετε τα οστέα ταύτα» και είπα, «Κύριε, Κύριε, τι επίστασε ταύτα». Και είπε προς με, «Προφήτευσον επί τα οστά ταύτα και ερείς αυτής, τα οστά τα ξηρά, ακούσατε λόγο Κυρίου. Τα δε λέγει Κύριος της οστέης τούτης. Ιδού εγώ φέρω εις ημάς πνεύμα ζωής
και δώσω εις ημάς νεύρα και ανάξω εις ημάς σάρκας και εκτενώ εφ' ημάς δέρμα και δώσω πνεύμα μου εις ημάς και ζήσεστε και γνώσεστε ότι εγώ είμαι Κύριος. Και προεφήτευσα καθώς ενετήλατόμη Κύριος και γένετο φωνή εν το εμέ προφητεύσε και ιδού σεισμός και προσήγαγε τα οστά εκάτερον προς την αρμονίαν αυτού και είδον και ιδού επ' αυτά νεύρα και σάρκες εφίοντο και ανέβαινε επ' αυτά δέρμα επάνω και νεύρα ουκ είναι αυτής. Και είπε προς μου, προφήτευσον επί το πνεύμα ή ανθρώπου, προφήτευσον και υπέ το πνεύματι. Τάδε λέγει Κύριος, Κύριος, εκ των 4 πνευμάτων ελθέ και εμφύσισον εις τους νεκρούς τούτους και ζησάτωσαν. Και προεφήτευσα καθώ τι ενετήλατόμοι και εισήρθε εις αυτούς το πνεύμα και έζησαν και έστησαν επί των ποδών αυτών συναγωγή πολύ σφόδρα. Και ελάλησε Κύριος προς με λέγον, «Ιε ανθρώπου, τα οστά ταύτα, πας οίκος Ισραήλ εστι». Αυτοί λέγουσι, «Ξηρά γέγονε τα οστά ημών». Τα ημών και ανάξω ημάς εκ των μνημάτων ημών και εισάξω ημάς εις την γη του Ισραήλ και γνώσεστε ότι εγώ είμαι Κύριος εν το ανοίξε με τους τάφους ημών του αναγαγήν με εκ των τάφων των λαών μου και δώσω πνεύμα μου εις ημάς και ζήσεστε και θύσομαι ημάς επί την γη ημών και γνώσεστε ότι εγώ είμαι Κύριος. Ελάλησα και ποιήσω λέγει Κύριος, Κύριος. Ανάστητη Κύριε ο Θεός μου, υψωθείτε η χείρ σου μη επιλάθη των πενήτων. Εξομολογήσομαι εσύ Κύριε εν όλη η καρδία μου, διηγήσομαι πάντα τα θαυμάσια σου. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, μικρά ζήνη όλων το φύραν μαζινή, εκαθαράρατε μου την παλαιάν ζήνη, ή να είτε νέον φύραμα καθώς εστε άζημοι, και γάρ το Πάσχα ημών υπερ ημών ετήθη Χριστός, ώστε εορτάζομεν μία ζήμη παλαιά, μηδέν ζήμη κακίας και πονηρία, Αγία του Αβραάμ γέννηται εν Χριστώ Ιησού, ή να την επαγγελία του Πνεύματος λάβομεν δια της πίστεως. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Πως εκλείπει καπνός, εκλειπέτωσαν ρωτή και τε κυρός από προσώπου πυρός. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου εις πάλση εκ του καταβαθέων Αγίου Ευαγγελίου τώρα γνωσμά. Μετά την Παρασκευή συνήθισαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγονται, Κύριε, εμείς θυμεν ότι εκείνος ο πλάνος υπενετιζόν μετά 3 ημέρες εγείρονται και έλευσαν ους ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας μήποτε ελθόντες οι μαθητές αυτού νυχτός κλέψωσαν αυτόν και είπε στο λαό ότι η γιάρτη από τον νεκρό και έρθε η εσχάτη πλάνη χείρον της πρώτης. Έφυγε αυτής ο Πιλάτος. Έχετε κουστοδίαν, πάγετε, ασφαλίσταστε, όσοι είδατε.
για της κουστοδίας. Για την μετέρα σωτηρία, τα Χριστά φάση, τον ζωοποιός σταυρός και τον εκούσιον ταφή, καταδεξάμενος Χριστός αληθινός αστημών δια την ημών σωτηρία. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, τον Αγίης Πατρός ημών Σπυρίδωρος Επισκόπου του Βυθούντος του Θαυματουργού και πάνω των Αγίων. Ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμναθος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά. Έχετε αγάπη μεταξύ σας. Η αγάπη να πλημμυρίζει τις ψυχές όλων μας για να έρθει η ειρήνη και έπειτα η ευτυχία. Χωρίς την αγάπη δεν θα υπάρξει ποτέ η ειρήνη, όχι σε εμάς εδώ, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Αυτό τον κόσμο που σήμερα ο Χριστός μας σταυρώθηκε και ετάφηκε. Αγάπη λοιπόν, είπε ο Χριστός μας, για την αγάπη πέθανε και αγάπη, επαναλαμβάνω και εγώ σε όλους μας το χωριό μας. Είναι πλημμυρισμένος από συγκίνηση και χαρά συν τον χρόνο. Και εγώ σας εύχομαι χρόνια πολλά. Την καλύτερη στιγμή δεν πήγας εκεί μέσα.
πάρτε τα μικρά και να φεύγετε. Να φεύγετε.